Η αγάπη που κανείς δεν τολμά να ομολογήσει, ένα απαγορευμένο χριστουγεννιάτικο δώρο. Γεια σου, με λένε Ειρήνη, είμαι 50 χρονών και ζω σε ένα μικρό χωριό κοντά στην Καλαμάτα. Η ιστορία που θα σου πω σήμερα είναι κάτι που ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα μοιραστώ. Πρόκειται για τη σχέση που είχα με το γιο μου, τον Νικόλα, μια σχέση που ξεπέρασε κάθε όριο που νόμιζα πως υπήρχε. Αυτό το Χριστούγεννο, αποφάσισα να του κάνω ένα δώρο τόσο ιδιαίτερο, που κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να του προσφέρει. Ένα δώρο που έσπασε κάθε ηθικό φράγμα μέσα μου και έθεσε σε δοκιμασία τα όρια της ψυχής μου. Ήταν η νύχτα που τα λαμπάκια του έλατου έλαμπαν σαν να συνομωτούσαν, ενώ η σιωπή στο σπίτι μας σκέπαζε τα πάντα. Ήξερα βαθιά μέσα μου πως δεν υπήρχε επιστροφή. Αυτή είναι η ιστορία του πως η απαγορευμένη αγάπη έγινε το πιο αξέχαστο χριστουγεννιάτικο δώρο στη ζωή μου. Ο Νικόλας πάντα ήταν ένας καλός γιος, προσεκτικός, τρυφερός και υπεύθυνος. Αλλά με τα χρόνια, κάτι μέσα μου άρχισε να αλλάζει. Θυμάμαι πως όλα ξεκίνησαν ένα απόγευμα, όταν εκείνος γύρισε σπίτι μετά από μια βόλτα με τους φίλους του. Ήταν τότε μόλις 10 χρονών. Φορούσε ένα απλό πουκάμισο, που μαρτυρούσε την καθημερινή του δραστηριότητα στο σχολείο και το χαμόγελό του φώτιζε ολόκληρο το δωμάτιο. Κάτι στην παρουσία του με έκανε να νιώσω ένα παράξενο τσίμπημα, μια αίσθηση που είχα να νιώσω χρόνια. Σκέφτηκα ότι ήταν ανόητο, κάτι στιγμιαίο, όμως αυτή η αίσθηση δεν έφευγε. Με την πάροδο των ημερών άρχισα να παρατηρώ μικρές λεπτομέρειες που πριν αγνοούσα. Τον τρόπο που έτρεχε τα δάχτυλά του στα μαλλιά όταν αποσπούσε την προσοχή του, τον τρόπο που με πλησίαζε όταν μιλούσε, ακόμα και τον τόνο της φωνής του. Όταν με φώναζε, «Μαμά», με έπιανε να τον κοιτάζω από την κουζίνα. Καθόταν στο σαλόνι, και αναρωτιόμουν πως μεγάλωσε τόσο γρήγορα όλα αυτά τα χρόνια. Ήθελα να καταπιέσω αυτές τις σκέψεις, να πω στον εαυτό μου πως ήταν απλά προϊόν της φαντασίας μου, μια αντανάκλαση της μοναξιάς μου. Όμως όσο προσπαθούσα να τις αγνοήσω, τόσο πιο έντονες γίνονταν. Δεν μπορούσα να αρνηθώ πως η αντίληψή μου για τον Νικόλα είχε αλλάξει. Θυμάμαι μια συγκεκριμένη βραδιά που καθόμασταν μαζί και βλέπαμε μια ταινία, μια ελαφριά κωμωδία. Γελούσαμε, μοιράζοντας ένα μπολ με popcorn. Σε μια στιγμή σιωπής, τα χέρια μας αγγίχτηκαν, όταν ταυτόχρονα πιάσαμε μια χούφτα. Ήταν μια σύντομη, σχεδόν ασήμαντη επαφή, αλλά ένιωσα ένα ρίγος να διαπερνά το σώμα μου. Εκείνος απλά μου χαμογέλασε και συνέχισε να παρακολουθεί την ταινία, ενώ εγώ έμεινα εκεί παγωμένη, προσπαθώντας να καταλάβω γιατί κάτι τόσο απλό προκάλεσε σε μένα τέτοια έντονη αντίδραση. Μετά από εκείνη τη βραδιά, άρχισα να ψάχνω δικαιολογίες για να περνάω περισσότερο χρόνο μαζί του. Όταν ανέφερε ότι θα πήγαινε στο ψιλικατζίδικο, του πρότεινα να τον ακολουθήσω. Όταν έμενε στο σαλόνι διαβάζοντας, έβρισκα αφορμές να είμαι κοντά του, διπλώνοντας τα ρούχα ή κοιτάζοντας τους λογαριασμούς. Έλεγα στον εαυτό μου πως απλά απολάμβανα την παρέα του. Όμως βαθιά μέσα μου ήξερα πως ήταν κάτι παραπάνω. Μια πλευρά μου ποθούσε να είναι κοντά του, να ακούει τη φωνή του, να νιώθει την παρουσία του. Φυσικά, υπήρχαν στιγμές που η ενοχή με κατέκλυζε. Κοιτούσα τον εαυτό μου στον καθρέφτη και ρωτούσα, τι δεν πάει καλά με μένα, είμαι η μητέρα του, πώς μπόρεσα να έχω τέτοιες σκέψεις. Όμως έπειτα εκείνος μπήκε στο δωμάτιο με την ενέργεια που γέμιζε κάθε γωνιά του σπιτιού και οι αμφιβολίες μου εξαφανίζονταν για μια στιγμή. Όλα αυτά εντάθηκαν καθώς προετοιμάζαμε το σπίτι για τα Χριστούγεννα. Κάθε χρόνο βγάζαμε τα κουτιά με τα στολίδια, τις γυρλάντες και το ψεύτικο έλατο που πάντα ήταν μέρος των γιορτών μας. Καθώς στολίζαμε μαζί, ένιωθα μια παράξενη ευτυχία, που ξεπερνούσε το απλό χριστουγεννιάτικο πνεύμα. Υπήρχε μια ιδιαίτερη στιγμή που μου έχει μείνει ανεξίτηλη. Κρεμούσα μια γυρλάντα στο δέντρο όταν έχασα την ισορροπία μου. Ο Νικόλας με έπιασε για να μη γλιστρήσω. Η δύναμη και η εγκύτητά του με άφησαν άφωνη, τα μάτια μας συναντήθηκαν και ένιωσα πως ο χρόνος σταμάτησε. Δεν είπαμε τίποτα, αλλά η σιωπή ανάμεσά μας ήταν γεμάτη από κάτι που δεν μπορούσα να προσδιορίσω. Από εκείνη τη στιγμή, δεν μπορούσα να μην το σκέφτομαι πέρα από μια μητρική αγάπη. Κάθε του κίνηση, κάθε λέξη του, έμοιαζε να κρύβει βαθύτερο νόημα. Και παρότι ήξερα πως ξεπερνούσα όρια που ποτέ δεν είχα φανταστεί, ένα μέρος μου δεν ήθελε να σταματήσει.
Έλεγα στον εαυτό μου πως δεν κάνω τίποτα κακό, πως ήταν απλώς μια σκέψη, ένα συναίσθημα που ξεπήδαγε μέσα μου. Αλλά κάτι μου έλεγε πως αυτό το συναίσθημα με οδηγούσε σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Καθώς πλησίαζαν τα Χριστούγεννα, η ένταση των συναισθημάτων μου μεγάλωνε. Άρχισα να φαντάζομαι πως θα μπορούσα να το εκφράσω όσα ένιωθα, πως να του δείξω πόσο σημαντικός ήταν για μένα. Ήξερα πως έπαιζα με τη φωτιά, αλλά ένιωθα πως η μαγεία των Χριστουγέννων δημιουργούσε την ιδανική ατμόσφαιρα για κάτι τόσο βαθύ και προσωπικό. Δεν ήξερα αν εκείνος ένιωθε το ίδιο ή αν όλα ήταν απλά μια ψευδαίσθηση της μοναξιάς μου. Αυτό το Χριστούγεννο όμως, ήξερα, θα άλλαζε για πάντα τη ζωή μας. Ο αέρας στο χωριό ήταν καθαρός και κρύος, και τα φώτα στα διπλανά σπίτια τρεμόπαιζαν. Ο κόσμος έτρεχε στις αγορές για τα τελευταία δώρα, ενώ εμείς είχαμε μόλις τελειώσει το στολισμό του δέντρου. Η χριστουγεννιάτικη μουσική έπαιζε χαμηλά στο βάθος. Τις μέρες αυτές, η σχέση μας είχε αποκτήσει μια νέα, σχεδόν απαγορευμένη διάσταση. Ο Νικόλας άρχισε να συμμετέχει περισσότερο στην προετοιμασία των γιορτών, από το μαγείρεμα μέχρι το πακετάρισμα των δώρων, και κάθε κοινή στιγμή μας φαινόταν πιο πολύτιμη από ποτέ. Μια μέρα, καθώς κρεμούσαμε τις γυρλάντες στην αυλή, ο Νικόλας κοίταξε τον ουρανό και μου είπε: «Ξέρεις, μαμά, πάντα λάτρευα τα Χριστούγεννα μαζί σου. Όλα φαίνονται πιο ζεστά και πιο όμορφα». Τα λόγια του με συγκίνησαν βαθιά. Μου θύμισαν πως, παρά τις αντιφατικές σκέψεις μου, η αγάπη μας ήταν αληθινή και καθαρή. Του χαμογέλασα, ευχαριστώντας τον με μια τρυφερή κίνηση, καθώς του έστριψα το γιακά από το παλτό του. «Εσύ είσαι ο λόγος που όλα γίνονται τόσο ξεχωριστά, Νικόλα. Εσύ είσαι όλος μου ο κόσμος». Τα μάτια του συναντήθηκαν με τα δικά μου και για μια στιγμή, η σιωπή ανάμεσά μας μίλησε περισσότερο από κάθε λέξη εκείνο το βράδυ. Καθώς ετοίμαζα το δείπνο, ένιωθα μια ανάμεικτη αίσθηση ανησυχίας και ενθουσιασμού. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν και ο νους μου δεν μπορούσε να σταματήσει να φαντάζεται την εξέλιξη της ξεχωριστής στιγμής που είχα σχεδιάσει. Ήξερα πως έπρεπε να είμαι προσεκτική, να μην αφήσω τίποτα να φανεί περίεργο. Αλλά ταυτόχρονα, ένιωθα πως ο χρόνος ήταν με το μέρος μου. Από τότε που ο πατέρας του έφυγε, ο Νικόλας ήταν όλος μου ο κόσμος, και αυτή η νύχτα θα ήταν η ευκαιρία μου να εκφράσω όσα κρυφά ένιωθα. Η μαγεία των Χριστουγέννων είχε δημιουργήσει το τέλειο σκηνικό για κάτι τόσο προσωπικό και σημαντικό. Ένιωθα πως αυτή η νύχτα θα μετέτρεπε για πάντα τη σχέση μας, και εμένα μαζί της. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν ολοένα και περισσότερο, και το σπίτι μας στην Καλαμάτα είχε στολιστεί με κάθε λεπτομέρεια που θα μπορούσε να δημιουργήσει την τέλεια γιορτινή ατμόσφαιρα. Τα φωτάκια έλαμπαν απαλά, οι γυρλάντες κρέμονταν με χάρη γύρω από το παράθυρο και το μεγάλο ψεύτικο έλατο, που κάθε χρόνο το στείναμε μαζί με τον Νικόλα, έστεκε περήφανο στο σαλόνι μας. Η μυρωδιά από το κανέλα και τα γαρίφαλα που είχα βάλει να βράσουν στο κατσαρολάκι γέμιζε τον αέρα με ζεστασιά και νοσταλγία. «Γεια σου ξανά, είμαι η Ειρήνη και είμαι 50 χρονών. Ήθελα να σου πω πως, παρά τις σκέψεις που με βασάνιζαν, φέτος τα Χριστούγεννα ένιωθα μια πρωτόγνωρη επιθυμία να πλησιάσω τον Νικόλα πιο πολύ από ποτέ. Ήθελα να του προσφέρω κάτι που δεν είχε ξαναζήσει, κάτι πέρα από τα συνηθισμένα δώρα που του έκανα κάθε χρόνο. Ήθελα να μοιραστώ μαζί του εκείνη τη ζεστασιά που ένιωθα μέσα μου, μια ζεστασιά που είχε αρχίσει να παίρνει περίεργες διαστάσεις. Ήξερα πως οι σκέψεις μου ήταν επικίνδυνες και παράξενες, όμως δεν μπορούσα να τις αγνοήσω. Ο Νικόλας ήταν πια 13 χρόνων, και το αγόρι που μεγάλωνε μπροστά στα μάτια μου είχε γίνει ένας όμορφος, νεαρός άνδρας με σκούρα μαλλιά, μάτια που λάμπανε σαν το βαθύ γαλάζιο της θάλασσας του μεσηνιακού κόλπου και ένα χαμόγελο που μπορούσε να φωτίσει ακόμη και την πιο σκοτεινή μέρα. Φορούσε ένα απλό, αλλά κομψό μπλε πουλόβερ που τόνιζε τους μυς που είχε αναπτύξει παίζοντας μπάσκετ με τους φίλους του. Τα παπούτσια του ήταν πάντα τακτοποιημένα, και η λεπτή αλυσίδα που φορούσε στο λαιμό για ένα δώρο από τον πατέρα του πριν φύγει εκουνιόταν απαλά κάθε φορά που κινούνταν.
Καθώς πλησίαζε η παραμονή των Χριστουγέννων, η καθημερινή μας ρουτίνα γινόταν όλο και πιο φορτισμένη. Ο Νικόλας με βοηθούσε στις τελευταίες λεπτομέρειες των προετοιμασιών. Ήμασταν μαζί στην κουζίνα, όπου φτιάχναμε κουραμπιέδες και μελομακάρονα, γελώντας και παίζοντας με τη ζύμη που κολούσε στα χέρια μας. Τα μάτια του, όταν με κοίταζε, είχαν κάτι διαφορετικό εκείνες τις μέρες, κάτι που δεν μπορούσα να προσδιορίσω αλλά με έκανε να νιώθω ζεστασιά και ταυτόχρονα ένα παράξενο ρίγος. Παρόλο που προσπαθούσα να κρατήσω τις σκέψεις μου κρυφές, εκείνος άρχισε να γίνεται πιο τρυφερός μαζί μου. Όταν καθόμουν μόνη στο σαλόνι να διαβάζω ή να φτιάχνω τη λίστα με τα δώρα, εκείνος ερχόταν και καθόταν δίπλα μου. Οι ώμοι μας συχνά αγγίζονταν, και ένιωθα την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Μου έλεγε ιστορίες από το σχολείο ή τους φίλους του, και εγώ τον άκουγα με προσοχή, προσπαθώντας να κρύψω το πόσο βαθιά μέσα μου με συγκινούσε η παρουσία του. Μια μέρα, ενώ καθαρίζαμε το αμάξι στην αυλή, ο Νικόλας ξαφνικά σταμάτησε και με κοίταξε στα μάτια. «Μαμά», είπε, «αυτές οι γιορτές είναι το πιο όμορφο πράγμα που μου έχει συμβεί φέτος. Είσαι η καλύτερη που θα μπορούσα να έχω». Η φωνή του ήταν γεμάτη ειλικρίνεια και τρυφερότητα, και εκείνη τη στιγμή ένιωσα πως όλος ο κόσμος γύρω μας έσβησε, αφήνοντάς μας μόνοι με το συναίσθημα που μας ένωνε. Προσπάθησα να κρύψω το μούδιασμα που με έπιασε, και του χαμογέλασα. «Εσύ είσαι όλη μου η ζωή, Νικόλα. Και πάντα θα είμαι εδώ για σένα». Και εκείνος μου έπιασε τρυφερά το χέρι, σαν να ήθελε να μου πει κάτι που δεν τολμούσε να εκφράσει με λόγια. Καθώς η μέρα των Χριστουγέννων πλησίαζε, ένιωθα μέσα μου ένα μείγμα αγωνίας και ελπίδας. Ήξερα πως η νύχτα αυτή θα ήταν μοναδική, αλλά και επικίνδυνη. Τα όρια που είχα βάλει στη σχέση μας άρχιζαν να σβήνουν, και εγώ στεκόμουν στο χείλος μιας βαθιάς αλλαγής, χωρίς να ξέρω αν θα έπεφτα ή θα πετούσα. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, καθώς σκεφτόμουν το δώρο που ήθελα να του κάνω, ένα δώρο πέρα από κάθε φαντασία, που θα έμενε για πάντα χαραγμένο στις ψυχές μας. Τα μέρες που προηγήθηκαν της παραμονής των Χριστουγέννων στο σπίτι μας στην Καλαμάτα ήταν γεμάτες από μια ένταση που δεν μπορούσα να εξηγήσω εύκολα ούτε στον εαυτό μου. Ο Νικόλας και εγώ συνεχίζαμε τις προετοιμασίες, αλλά κάθε στιγμή μαζί του γινόταν όλο και πιο φορτισμένη με ασυνήθιστα συναισθήματα. Ήταν σαν να υπήρχε ένας αόρατος δεσμός ανάμεσά μας, που μεγάλωνε και μας τραβούσε όλο και πιο κοντά, παρά τη φωνή της λογικής που προσπαθούσε να με κρατήσει μακριά από αυτή την παράξενη πορεία. Με λένε Ειρήνη, και είμαι 50 χρονών. Όλο το χρόνο το σπίτι μας στολίζεται με φροντίδα και αγάπη, όμως φέτος η προετοιμασία είχε μια επιπλέον σημασία για μένα. Ήθελα να κάνω κάτι που θα έμενε αξέχαστο, κάτι που δεν είχε καμία σχέση με τα συνηθισμένα δώρα της γιορτής. Κάθε μέρα που περνούσε, ένιωθα πως η απόσταση ανάμεσα σε μένα και τον Νικόλας μίκραινε, και μέσα μου ξεκινούσε μια μάχη ανάμεσα στην αγάπη μιας μητέρας και σε κάτι πολύ πιο περίπλοκο και απαγορευμένο. Τις μέρες εκείνες, παρατηρούσα τον Νικόλα με μια λεπτομέρεια που παλιότερα δεν είχα. Τον έβλεπα να κινείται με χάρη, να γελάει με τους φίλους του, να σκύβει πάνω από τα βιβλία του, και κάθε του κίνηση με γέμιζε με ένα περίεργο μείγμα χαράς και ανησυχίας. Θυμάμαι μια στιγμή, κι όταν καθόταν στο παράθυρο του δωματίου του, κοιτώντας το απέραντο γαλάζιο της θάλασσας που απλωνόταν μπροστά μας. Τα μαλλιά του έπαιζαν με τον αέρα, και για μια στιγμή ένιωσα πως μπορούσα να διαβάσω τις σκέψεις του, σαν να υπήρχε μια μυστική γλώσσα που μόνο εμείς καταλαβαίναμε. Όμως, οι σκέψεις μου δεν ήταν πάντα καθαρές. Υπήρχαν στιγμές που με κατέκλυζε η ενοχή. Κάθιζα μπροστά στον καθρέφτη στο υπνοδωμάτιο μου, κοιτώντας το πρόσωπό μου και αναρωτιόμουν πώς κατάντησα να νιώθω έτσι. «Ειρήνη, είσαι η μητέρα του, πώς μπορείς να αφήσεις αυτές τις σκέψεις να σε καταβάλουν», έλεγα στον εαυτό μου. Αλλά κάθε φορά που προσπαθούσα να διώξω αυτές τις σκέψεις, εκείνες επέμεναν,
Σαν ένα παλιό τραγούδι που ξανακούς ξανά και ξανά χωρίς να μπορείς να το σταματήσεις. Η καθημερινότητα συνέχιζε να κυλάει, αλλά υπήρχε κάτι που άλλαζε ανάμεσα σε μένα και τον Νικόλα. Εκείνος άρχισε να γίνεται πιο προσεκτικός στις κινήσεις του, πιο τρυφερός στις λέξεις του. Μια μέρα, καθώς καθαρίζαμε μαζί το καθιστικό, το βλέμμα του σταμάτησε για λίγο πάνω μου με έναν τρόπο που με έκανε να νιώσω το δέρμα μου να ανατριχιάζει. Δεν ήξερα τι σήμαινε αυτό, αν ήταν μόνο η αγάπη του για τη μητέρα του ή κάτι πολύ πιο βαθύ που ακόμα δεν καταλάβαινα. Τα βράδια ήταν τα πιο δύσκολα. Όταν ο Νικόλας πήγαινε στο δωμάτιό του, εγώ έμενα στο σαλόνι, κοιτώντας τα φωτάκια του στολισμένου δέντρου να τρεμοπαίζουν και να γεμίζουν τον χώρο με μια μαγεία που τώρα μου έμοιαζε πιο σκοτεινή από ποτέ. Φανταζόμουν πως θα ήταν αυτή η ιδιαίτερη νύχτα, πώς θα μπορούσα να του δείξω τα συναισθήματά μου με έναν τρόπο που δεν θα ξεχνούσε ποτέ. Ήξερα πως το δώρο που ετοίμαζα δεν ήταν ούτε συνηθισμένο ούτε εύκολο, αλλά ένιωθα πως ήταν το μόνο που μπορούσα να του δώσω, μια απόδειξη της αγάπης μου, όσο παράξενη και αν ήταν. Την ίδια ώρα, από μέσα μου άκουγα έναν λογικό ψίθυρο που με προειδοποιούσε να σταματήσω, να μην προχωρήσω. Αλλά η καρδιά μου, γεμάτη από μοναξιά και πόθο, φώναζε πιο δυνατά. Ήξερα πως βρισκόμουν σε ένα σταυροδρόμι, και το μονοπάτι που θα διάλεγα θα καθόριζε το μέλλον μας, όχι μόνο για εκείνη τη νύχτα, αλλά για πάντα. Καθώς οι μέρες περνούσαν, η αγωνία μου μεγάλωνε. Ήθελα να πιστεύω πως ο Νικόλας ένιωθε κάτι παρόμοιο, αλλά φοβόμουν πως όλα ήταν μόνο μέσα στο μυαλό μου, μια ψευδαίσθηση που γεννούσε η μοναξιά και η ανάγκη για συναισθηματική επαφή. Ωστόσο, κάθε στιγμή που περνούσαμε μαζί, κάθε βλέμμα και κάθε άγγιγμα, μου έδιναν ελπίδα. Και ήξερα πως εκείνο το Χριστούγεννο τίποτα δεν θα ήταν πια όπως πριν. Τα Χριστούγεννα πλησίαζαν με γοργούς ρυθμούς, και το σπίτι μας στην Καλαμάτα γέμιζε με ζεστασιά, φωτάκια και μυρωδιές από φρεσκοψημένα γλυκά. Ήταν μια μέρα που έμοιαζε με όλες τις άλλες, αλλά εγώ ένιωθα πως κάτι μέσα μου είχε αλλάξει για πάντα. Ο Νικόλας και εγώ ήμασταν μαζί, όπως πάντα, αλλά ανάμεσα μας υπήρχε κάτι αόρατο και ακαθόριστο που με έκανε να νιώθω ταυτόχρονα ευτυχία και φόβο. Ήμουν η Ειρήνη, 50 χρονών, μια μητέρα που είχε μεγαλώσει μόνη της το γιο της μετά τη ξαφνική φυγή του πατέρα του. Ο Νικόλας ήταν η καρδιά της ζωής μου, η πηγή της δύναμής μου και η μοναδική οικογένεια που είχα. Εκείνη τη μέρα, καθώς στολίζαμε το μεγάλο έλατο στο σαλόνι, η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη από γέλια και χαρά, αλλά εγώ ένιωθα πως ήμουν παγιδευμένη σε έναν κόσμο που μόνο εγώ μπορούσα να καταλάβω. Θυμάμαι πως εκείνη τη στιγμή, καθώς έβαζα μια γυρλάντα στα κλαδιά του δέντρου, ξαφνικά έχασα την ισορροπία μου και έγιρα προς τα πίσω. Ο Νικόλας με πρόλαβε, πιάνοντας με σταθερά και χωρίς δεύτερη σκέψη, με κράτησε για να μην πέσω. Τα χέρια του ήταν ζεστά και δυνατά, και το βλέμμα μας συναντήθηκε με μια ένταση που με έκανε να νιώσω το σώμα μου να τρέμει. Η στιγμή αυτή ήταν σαν να πάγωσε ο χρόνος. Δεν ανταλλάξαμε λέξεις, αλλά η σιωπή ανάμεσά μας ήταν πιο δυνατή από κάθε φωνή. Κάτι μέσα μου άλλαξε εκείνο το δευτερόλεπτο. Μια παράξενη ζεστασιά άρχισε να απλώνεται μέσα μου, μια αίσθηση που δεν μπορούσα να περιγράψω με λόγια. Ο Νικόλας ήταν πια ένας νεαρός άνδρας, και εγώ ένιωθα πως η αγάπη που είχα γαμαγιώτα, αυτό ξεπερνούσε τα όρια της μητρικής στοργής. Κάθε του βλέμμα, κάθε του κίνηση φαινόταν να κρύβει ένα νόημα που μόνο εγώ μπορούσα να καταλάβω. Ήξερα πως πατούσα σε λεπτό πάγο, ότι περπατούσα σε μια γραμμή ανάμεσα στο σωστό και το απαγορευμένο, και παρόλα αυτά, δεν ήθελα να κάνω πίσω. Καθώς η νύχτα έπεφτε και το φως από τα λαμπάκια έπαιζε πάνω στο δέρμα μας, ένιωσα πως ο κόσμος γύρω μας είχε χαθεί. Μόνο ο Νικόλας και εγώ υπήρχαμε, δεμένοι με μια όρατη κλωστή που τραβούσε όλο και πιο δυνατά. Με το μυαλό μου να τρέχει, σκέφτηκα πόσο πολύ είχε μεγαλώσει, πόσο όμορφος και ώριμος είχε γίνει. Κι όμως, μέσα μου υπήρχε μια φωνή που με προειδοποιούσε. Σταμάτα πριν είναι αργά. Όμως η καρδιά μου δεν ήθελε να ακούσει. Ήθελε να ζήσει αυτό το απαγορευμένο πάθος, αυτή την αγάπη που είχε αρχίσει να καίει μέσα μου πιο δυνατά από ποτέ. Και καθώς ο Νικόλας με κοίταξε ξανά,
με μια τρυφερότητα που δεν μπορούσα να ερμηνεύσω, ένιωσα πως ήρθε η στιγμή να κάνω το βήμα που φοβόμουν αλλά και ποθούσα. Έκανα μια μικρή κίνηση, πλησιάζοντας πιο κοντά του, και το βλέμμα του δεν έφυγε από το δικό μου. Τα χέρια μας συναντήθηκαν ξανά, πιο σταθερά αυτή τη φορά, και ένα κύμα αισθήσεων με τύλιξε ολόκληρη. Ήταν σαν να είχαμε μπει σε έναν δικό μας κόσμο, όπου τίποτα δεν μπορούσε να μας αγγίξει να μας σταματήσει. Την ώρα εκείνη, ένιωθα πως όλα όσα είχα κρύψει μέσα στην καρδιά μου για χρόνια, έβγαιναν στην επιφάνεια με τη δύναμη ενός ανεμοστρόβιλου. Ήξερα πως δεν υπήρχε γυρισμός, πως η ζωή μας θα άλλαζε για πάντα. Και παρόλο που το μυαλό μου φώναζε για λογική, η ψυχή μου ζητούσε να ζήσει αυτή τη στιγμή, αυτή την απαγορευμένη αγάπη που είχε αρχίσει να ανθίζει μέσα μου. Η νύχτα είχε μόλις αρχίσει, και εγώ ήμουν έτοιμη να παραδοθώ σε αυτό που η καρδιά μου φώναζε. Ο Νικόλας ήταν εκεί δίπλα μου, και τίποτα δεν έμοιαζε να έχει σημασία πια, εκτός από αυτή τη στιγμή που μας ένωνε. Η νύχτα των Χριστουγέννων είχε φτάσει, και το σπίτι μας στην Καλαμάτα είχε μεταμορφωθεί σε έναν μικρό παράδεισο γεμάτο φως, ζεστασιά και μυρωδιές από τα γλυκά που είχα ετοιμάσει. Οι τελευταίες πινελιές στο στολισμένο έλατο έλαμπαν ανάμεσα στα κεριά που φώτιζαν το σαλόνι, ενώ η απαλή μουσική των Χριστουγέννων γέμιζε τον χώρο με μια ατμόσφαιρα γαλήνης και υποσχέσεων. Ήμουν η Ειρήνη, 50 χρονών, και εκείνη η νύχτα θα έμενε για πάντα χαραγμένη μέσα στην καρδιά μου. Ο Νικόλας, ο γιος μου, ήταν πια 13 ετών, ένας νεαρός άνδρας που είχε γίνει η σκιά μου, η μεγαλύτερη χαρά και η πιο βαθιά αγάπη μου. Καθώς καθόμασταν μαζί στο σαλόνι, η ένταση ανάμεσά μας ήταν σχεδόν απτή, σαν ένα ηλεκτρικό ρεύμα που περνούσε από το ένα μας σώμα στο άλλο. Κρατούσα τα χέρια του στα δικά μου, νιώθοντας τη ζεστασιά του, και τα μάτια μας συναντήθηκαν σε μια στιγμή που φαινόταν να κρατάει για πάντα. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, και το μυαλό μου προσπαθούσε να καταλάβει αν αυτό που ένιωθα ήταν αγάπη ή κάτι πιο περίπλοκο, πιο επικίνδυνο. Παρόλα αυτά, δεν ήθελα να γυρίσω πίσω. Με μια ανάσα βαριά από συναίσθημα, του ψιθύρισα, «Νικόλα, από την ημέρα που έφυγε ο πατέρας σου, εσύ είσαι όλη μου η ζωή. Θέλω να ξέρεις πόσο σημαντικός είσαι για μένα». Τα λόγια μου αιωρούνταν στον αέρα, και για μια στιγμή, ο χρόνος φάνηκε να σταματά. Εκείνος με κοίταξε με μια έκφραση ανάμεικτη, ανάμεσα στην αμηχανία, την απορία και κάτι που δεν μπορούσα να ονομάσω. «Μαμά». Ψιθύρισε, αλλά τα λόγια του κόπηκαν. Ήξερα πως ένιωθε κάτι, αλλά δεν ήξερα αν ήταν αυτό που περίμενα. Σιγά σιγά, πλησίασα το πρόσωπό του, νιώθοντας την αναπνοή του να ζεσταίνει το δέρμα μου. Τα χείλη μας ήρθαν κοντά, και η πρώτη μας επαφή ήταν απαλό, σχεδόν διστακτικό άγγιγμα. Ένιωσα το σώμα μου να ανταποκρίνεται, και κάθε αμφιβολία που είχα μέσα μου άρχισε να διαλύεται. Η στιγμή εκείνη ήταν σαν να είχε βγει από όνειρο, γεμάτη η ένταση, πάθος και ταυτόχρονα φόβο. Ήταν η στιγμή που γνώριζα πως όλα θα άλλαζαν για πάντα. Ότι η αγάπη που ένιωθα είχε περάσει κάθε όριο, και πως δεν υπήρχε επιστροφή. Καθώς τα χείλη μας ενώθηκαν σε ένα απαλό φιλί, ένιωσα πως ο κόσμος γύρω μας είχε χαθεί. Ήμασταν μόνο εμείς, δεμένοι με μια αόρατη κλωστή που έσφιγγε τις καρδιές μας. Η ζεστασιά του σώματός του, η απαλότητα της φωνής του, όλα με έκαναν να νιώθω ζωντανή με έναν τρόπο που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Μέσα σε εκείνο το φιλί κρύβονταν όλα όσα είχα κρύψει καιρό μέσα μου, ο πόθος, η αγάπη, η μοναξιά και η ανάγκη για σύνδεση. Ήταν το δώρο που ήθελα να του κάνω, το δώρο που κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να προσφέρει. Και παρότι ήξερα πως το μονοπάτι που είχα επιλέξει ήταν γεμάτο κινδύνους, δεν με ένοιαζε πια. Ο Νικόλας με αγκάλιασε σφιχτά, και για μια στιγμή, νιώσαμε πως ήμασταν αδιέρετοι. Η νύχτα του Χριστουγέννου είχε γίνει η νύχτα της αλήθειας μας, μια νύχτα που θα έμενε για πάντα χαραγμένη μέσα στις καρδιές μας, γεμάτη από την πιο παράξενη, αλλά και την πιο ουσιαστική αγάπη που είχαμε ποτέ γνωρίσει. Και καθώς τα λαμπάκια του δέντρου έλαμπαν απαλά γύρω μας, ήξερα πως αυτό ήταν μόνο η αρχή. Η αρχή μιας σχέσης που θα δοκίμαζε τα όρια της ψυχής μας,
και που κανείς δεν θα μπορούσε να καταλάβει ή να συγχωρέσει. Αλλά εγώ ήμουν έτοιμη να το ζήσω, να το αγαπήσω, να το κρατήσω για πάντα. Ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω πως όλα όσα συνέβησαν εκείνη τη νύχτα έγιναν πραγματικότητα. Η σκέψη και μόνο με γεμίζει με ανάμεικτα συναισθήματα, έκπληξη, φόβο, αλλά και μια ανεξήγητη γλυκύτητα που με κάνει να νιώθω ζωντανή. Ήμουν η Ειρήνη, μια μητέρα που ανέτρεφε τον γιο της, τον Νικόλα, με όλη της την αγάπη, και τώρα βρίσκονταν σε μια κατάσταση που ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα ζούσα. Μετά εκείνο το απαλό, αλλά φορτισμένο φιλί, η σιωπή ανάμεσά μας ήταν βαρύ φορτίο. Καθίσαμε κοντά ο ένας τον άλλο, νιώθοντας την ένταση να αυξάνεται, αλλά και μια αμηχανία που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Τα μάτια του Νικόλα ήταν γεμάτα ερωτηματικά, λες και προσπαθούσε να καταλάβει τι είχε ακριβώς συμβεί, και τι σήμαινε για τη σχέση μας. Ένιωσα πως έπρεπε να μιλήσω, να εξηγήσω όσα έκρυβα για τόσο καιρό μέσα μου. Του είπα, με τη φωνή μου να τρέμει ελαφρά, «Νικόλα, ξέρω πως αυτό που έγινε είναι δύσκολο να καταλάβεις. Είσαι το πιο σημαντικό πρόσωπο στη ζωή μου, και αυτά που νιώθω για σένα είναι βαθιά και αληθινά. Δεν ήθελα ποτέ να σε πληγώσω ή να σε μπερδέψω». Οι λέξεις μου αιωρούνταν στο δωμάτιο, αλλά δεν ήμουν σίγουρη αν έφταναν στη καρδιά του. Η αλήθεια ήταν πως, όσο και να προσπαθούσα να βρω δικαιολογίες και να πείσω τον εαυτό μου πως όλα ήταν απλώς ένα ξέσπασμα μοναξιάς, μέσα μου υπήρχε μια φλόγα που δεν έσβηνε. Ήταν η φλόγα μιας αγάπης που ξεπερνούσε τα όρια της λογικής και της κοινωνικής αποδοχής. Και τώρα, καθώς κοιτούσα τον γιο μου, ένιωθα πως αυτή η φλόγα είχε γίνει φωτιά. Ταυτόχρονα, μέσα μου αναρωτιόμουν πως θα μπορούσαμε να βγούμε από αυτή την κατάσταση χωρίς να πληγωθούμε. Πώς θα μπορούσε να συνεχιστεί η ζωή μας μετά από αυτό το σημείο, υπήρχε κάποιος τρόπος να κρατήσουμε αυτήν την ιδιαίτερη σχέση, χωρίς να καταστρέψουμε όσα είχαμε χτίσει όλα αυτά τα χρόνια, ή μήπως είχαμε περάσει ήδη τη γραμμή που δεν επιτρέπεται να ξαναγυρίσεις. Οι σκέψεις αυτές με έκαναν να νιώθω εγκλωβισμένη μέσα σε έναν κλειό ανησυχίας και ενοχής. Κοιτούσα τον Νικόλα και σκεφτόμουν πόσο αθώος και ευάλωτος ήταν, πόσο πολύ με χρειαζόταν ως μητέρα. Και όμως, μέσα μου ένιωθα πως η σχέση μας είχε αλλάξει για πάντα, πως είχαμε μπει σε μια πορεία που δεν θα μπορούσαμε να αποφύγουμε. Παράλληλα, θυμόμουν όλες τις στιγμές που πέρασαν, τα βλέμματα, τις μικρές αγγιγές, τα λόγια που αντιχούσαν μέσα στην καρδιά μου. Όλα αυτά ήταν η αρχή μιας ιστορίας που δεν είχα τολμήσει να ζήσω. Και τώρα, βρισκόμουν μπροστά στην πραγματικότητα αυτής της ιστορίας, με όλη της τη δύναμη και τη σύγχυση. Και όσο και αν φοβόμουν το μέλλον, ήξερα πως δεν μπορούσα να γυρίσω πίσω. Η νύχτα εκείνη ήταν ένα σημείο καμπής, το σημείο όπου η απαγορευμένη αγάπη μας αποκαλύφθηκε και άρχισε να ζει ανάμεσά μας. Ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω όμικρον με τόνο, τι και αν ερχόταν, με την ελπίδα πως, ίσως, μέσα σε αυτή την απροσδόκητη σχέση, θα βρίσκαμε έναν τρόπο να αγαπηθούμε χωρίς φόβο και ντροπή. Αλλά μέσα μου ήξερα καλά ότι αυτή η ιστορία δεν είχε τελειώσει. Ήταν μόνο η αρχή ενός ταξιδιού γεμάτου προκλήσεις, μυστικά και αποφάσεις που θα άλλαζαν για πάντα τις ζωές μας. Και εγώ θα έπρεπε να βρω τη δύναμη να το ζήσω, ή να το αφήσω να με καταστρέψει. Η ησυχία της νύχτας είχε πέσει βαριά στο σπίτι μας στην Καλαμάτα, αλλά μέσα μου η καταιγίδα δεν είχε καταλαγιάσει. Ήμουν η Ειρήνη, 50 χρονών, και η ζωή μου είχε αλλάξει για πάντα εκείνο το χριστουγεννιάτικο βράδυ. Όμως, όσο και αν προσπαθούσα να βρω μια εξήγηση ή να ηρεμήσω το μυαλό μου, η αλήθεια ήταν πως κάτι αναπάντεχο και τρομακτικό ετοιμαζόταν να ξεσπάσει. Την επόμενη μέρα, καθώς ο ήλιος ανέτειλε πάνω από τα βουνά της Μεσσηνίας, ο Νικόλας φαινόταν να είναι πιο απόμακρος από ποτέ. Τα μάτια του, που πριν λάμπανε με ζωντάνια, τώρα έφεγγαν ένα σκοτεινό μυστήριο. Προσπάθησα να μιλήσω, να τον πλησιάσω, αλλά εκείνος απέφευγε τις απαντήσεις και τις ματιές μου. Ήταν σαν να κουβαλούσε μέσα του ένα βάρος που δεν ήθελε να μοιραστεί.
Καθώς περνούσαν οι ώρες, ένιωθα πως κάτι είχε αλλάξει μέσα του. Μια σκιά φάνηκε να πέφτει πάνω στην αθωότητά του, και το βλέμμα του γινόταν όλο και πιο σκοτεινό. Εκείνη η μέρα δεν ήταν απλώς μια συνηθισμένη συνέχεια της νύχτας που είχαμε περάσει μαζί, ήταν η αρχή μιας ανατροπής που δεν είχα προβλέψει. Σε μια στιγμή απόλυτης σιωπής, ο Νικόλας με πήρε απ' το χέρι και με οδήγησε στο δωμάτιό του. Εκεί, με ένα βλέμμα γεμάτο φόβο και απορία, μου αποκάλυψε κάτι που με άφησε άφωνη. «Μαμά, υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω. Δεν είμαι όπως νόμιζες». Η φωνή του ήταν τρεμάμενη, γεμάτη από μια αλήθεια που φοβόταν εκφράσει. Αυτή η αποκάλυψη ήταν σαν ένας κεραυνός που έσκησε τον ουρανό του μυαλού μου. Όλα όσα είχα πιστέψει, όσα είχα νιώσει και όσα είχα σχεδιάσει, ξαφνικά αμφισβητήθηκα με τον πιο αμήλικτο τρόπο. Η αγάπη που ένιωθα για τον Νικόλα έμενε ίδια, αλλά η πραγματικότητα που ξετυλιγόταν μπροστά μου ήταν πολύ πιο περίπλοκη και σκοτεινή. Την ίδια στιγμή, συνειδητοποίησα πως δεν ήμουν η μόνη που έκρυβε μυστικά και φόβους. Ο Νικόλας, ο γιος μου, είχε το δικό του μυστικό, μια πλευρά του που δεν είχα αντιληφθεί ποτέ. Η σχέση μας, που ήδη ήταν αμφιλεγόμενη, τώρα αντιμετώπιζε μια νέα πρόκληση, μια πρόκληση που μπορούσε να μας χωρίσει, να μας ενώσει πιο βαθιά από ποτέ. Το μυαλό μου άρχισε να τρέχει, προσπαθώντας να βρει απαντήσεις και λύσεις. Πώς θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε, υπήρχε τρόπο να ξεπεράσουμε αυτό το εμπόδιο, ή μήπως η αλήθεια που μόλις είχε αποκαλυφθεί ήταν η αρχή του τέλους. Η νύχτα που ακολούθησε ήταν γεμάτη από ατελείωτες σκέψεις και ανησυχίες. Κάθε στιγμή που περνούσε, ένιωθα πως βυθιζόμουν σε έναν λαβύρινθο από συναισθήματα και μυστικά που δεν μπορούσα να ελέγξω. Και παρότι ήξερα πως έπρεπε να είμαι δυνατή για τον Νικόλα, η καρδιά μου πονούσε από την αβεβαιότητα και την αγωνία. Η ιστορία μας είχε πάρει μια απρόσμενη τροπή, και εγώ βρισκόμουν μπροστά σε μια νέα πρόκληση, να κατανοήσω τον γιο μου και να βρω έναν τρόπο να κρατήσω ζωντανή την αγάπη μας, παρά τις δυσκολίες που μας περίμεναν. Η μοίρα μας είχε αλλάξει, και η συνέχεια θα ήταν πιο δύσκολη και πιο συναρπαστική από όμικρον με τόνο, τι είχα φανταστεί ποτέ. Η αποκάλυψη του Νικόλα εκείνο το πρωινό στη Μεσσηνία δεν ήταν απλώς ένα μυστικό που μετέβαλε τη δυναμική της σχέσης μας, ήταν μια ρογμή που άνοιξε στον πυθμένα της ψυχής μου και άφησε το φως να φωτίσει σκοτεινές γωνιές που δεν είχα τολμήσει να κοιτάξω. Ήμουν η Ειρήνη, και τώρα βρισκόμουν μπλεγμένη σε έναν ιστό από αλήθειες και ψέματα, που απειλούσε να διαλύσει τα πάντα ή να μας ενώσει ακόμα πιο σφιχτά. Ο Νικόλας, με το βλέμμα του γεμάτο από φόβο και αποφασιστικότητα, μου εξήγησε πως υπήρχαν πράγματα για τον εαυτό του που ακόμα προσπαθούσε να κατανοήσει. Μου μίλησε για τις σκέψεις που τον βασάνιζαν, για τις αμφιβολίες που τον έκαναν να νιώθει ξένος μέσα στο ίδιο του το σώμα. Η φωνή του τρεμόπαιζε, αλλά τα λόγια του ήταν ειλικρινή και βαθιά. «Μαμά, δεν ξέρω ποιος είμαι ακριβώς ακόμα», μου είπε. «Αλλά ξέρω πως αυτά που νιώθουμε δεν είναι απλά συναισθήματα. Είναι κάτι πολύ πιο περίπλοκο». Η ομολογία του με συγκλώνησε. Ένιωσα την καρδιά μου να σφίγγεται και τη σκέψη μου να τρέχει σαν να προσπαθούσε να βρει μια διέξοδο από τον λαβύρινθο που δημιουργήθηκε. Αυτή η νέα διάσταση που αποκτούσε η σχέση μας ήταν πέρα από κάθε φαντασία. Δεν ήταν πια μόνο η απαγορευμένη αγάπη μιας μητέρας και του γιού της, αλλά και η αναζήτηση της ταυτότητας, της αλήθειας και της αποδοχής. Το βάρος των μυστικών μας γινόταν όλο και πιο βαρύ, και η ανάγκη για κατανόηση και συγχώρεση γινόταν πιο επιτακτική. Καθώς προσπαθούσα να καταλάβω τι σήμαιναν όλα αυτά για μας, ένιωθα πως το μέλλον μας ήταν γεμάτο αβεβαιότητες. Πώς θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε, θα καταφέρναμε να κρατήσουμε ζωντανή την αγάπη μας, παρά τις δυσκολίες και τις προκλήσεις που μας περίμεναν, ή μήπως αυτή η νέα αλήθεια θα ήταν η σπίθα που θα έφερνε την καταστροφή. Η νύχτα εκείνη, καθώς τα αστέρια έλαμπαν πάνω από το χωριό, ένιωσα την καρδιά μου να σπαράζει ανάμεσα στην αγάπη και τον φόβο. Η σχέση μας είχε περάσει σε ένα νέο επίπεδο, και εγώ ήμουν έτοιμη να ζήσω αυτή τη μεταμόρφωση, είτε με φως, είτε με σκοτάδι.
Το μυστήριο της ψυχής του Νικόλα είχε αρχίσει, και εγώ θα έπρεπε να τον ακολουθήσω σε αυτό το ταξίδι, ακόμα και αν δεν ήξερα που θα μας οδηγούσε. Η αγάπη μας, όσο παράξενη και αν ήταν, είχε γίνει η μόνη αλήθεια που είχα. Και ήταν η ώρα να αποφασίσω αν θα την αγκάλιαζα ή αν θα την άφηνα να χαθεί στο σκοτάδι. Η ένταση εκείνων των ημερών στο σπίτι μας στην Καλαμάτα είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της, σαν να ήταν μια φουρτούνα που απειλούσε να μας καταπιεί ολοκληρωτικά. Ήμουν η Ειρήνη, μια γυναίκα που είχε περάσει όλη της τη ζωή προσπαθώντας να προστατέψει τον Νικόλα, τον γιο της, και τώρα βρισκόμουν μπροστά σε μια κατάσταση που ξεπερνούσε κάθε φαντασία και όριο. Κάθε βλέμμα, κάθε λέξη, κάθε μικρή κίνηση ανάμεσά μας είχε αποκτήσει μια νέα ένταση, μια αίσθηση που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Ο Νικόλας δεν ήταν πια απλώς ο γιος μου, ήταν ένας νέος άνδρας με τα δικά του μυστικά, τις δικές του επιθυμίες και τους δικούς του φόβους. Η αγάπη που ένιωθα είχε μετατραπεί σε μια φλόγα που έκαιγε μέσα μου, φωτίζοντας αλλά και καίγοντας ταυτόχρονα. Οι μέρες περνούσαν, και κάθε στιγμή μαζί του ήταν σαν να ζούσαμε σε μια παράλληλη πραγματικότητα, όπου ο χρόνος έμοιαζε να σταματά. Το σπίτι γέμιζε από τις σκιές των μυστικών μας, και η νύχτα έφερνε μαζί της μια ατμόσφαιρα γεμάτη από ανεξήγητη ένταση και πάθος. Μια βραδιά, καθώς καθόμασταν δίπλα στο αναμένο τζάκι, ένιωσα την ανάγκη να του μιλήσω ανοιχτά για όλα όσα ένιωθα. Τα λόγια μου ξεχύθηκαν σαν ποτάμι που δεν μπορούσε να σταματήσει. «Νικόλα, αυτή η αγάπη που μοιραζόμαστε είναι κάτι που κανείς δεν μπορεί να καταλάβει. Είναι τόσο βαθιά, τόσο έντονη, που μερικές φορές φοβάμαι τι θα συμβεί αν την αφήσουμε να ξεφύγει». Εκείνος με κοίταξε στα μάτια, και για πρώτη φορά ένιωσα πως ήθελε να μου πει κάτι που τον βασάνιζε βαθιά. Η φωνή του ήταν αργή, γεμάτη συναίσθημα. «Μαμά, ξέρω πως είναι δύσκολο, αλλά δεν μπορώ να αρνηθώ αυτά που νιώθω. Είσαι το πιο σημαντικό πρόσωπο στη ζωή μου, και αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει». Η στιγμή εκείνη ήταν σαν να είχε σπάσει ένα φράγμα ανάμεσά μας. Οι λέξεις που δεν είχαν υποθεί ποτέ πριν, οι επιθυμίες που κρυβόντουσαν βαθιά μέσα μας, βγήκαν στο φως με μια δύναμη που δεν μπορούσαμε να αγνοήσουμε. Τα συναισθήματα μας είχαν φτάσει σε έκσταση, και η πραγματικότητα που ζούσαμε ήταν πιο έντονη από όμικρον με τόνο, τι θα μπορούσα να φανταστώ. Ήταν σαν να είχαμε βυθιστεί σε έναν ωκεανό από πάθος και αβεβαιότητα, όπου κάθε κύμα μπορούσε να μας σηκώσει ψηλά ή να μας ρίξει στα βράχια. Και εκεί, μέσα σε αυτή τη δίνη, ένιωσα πως η ζωή μας είχε γίνει μια ιστορία που ξεπερνούσε κάθε όριο, μια ιστορία που κανείς δεν θα μπορούσε να καταλάβει, αλλά που ήταν δική μας, μοναδική, απαγορευμένη και αληθινή. Η ένταση είχε φτάσει στο μέγιστο, και το μέλλον μας παρέμενε ένα μυστήριο γεμάτο υποσχέσεις και κινδύνους. Η νύχτα είχε πέσει βαριά πάνω από το σπίτι μας στην Καλαμάτα, και το φως των κεριών χόρευε στους τοίχους, δημιουργώντας σκιές που έμοιαζαν να ζωντανεύουν τις σκέψεις μου. Ήμουν η Ειρήνη, 50 χρονών, και βρισκόμουν στο κατόφλι μιας απόφασης που θα άλλαζε για πάντα τη ζωή μου και τη σχέση μου με τον Νικόλα. Καθώς καθόμασταν πλάι στο αναμένο τζάκι, οι καρδιές μας χτυπούσαν στον ίδιο ρυθμό, μια αρμονία που ήταν τόσο απρόσμενη όσο και τρομακτική. Ήξερα πως η αγάπη που αισθανόμασταν ήταν απαγορευμένη, μια φωτιά που καιγόταν μέσα μας, αλλά δεν μπορούσα να την αγνοήσω. Τα λόγια είχαν πια χάσει τη δύναμη τους μπροστά στις σιωπές που μοιραζόμασταν. «Νικόλα», ψιθύρισα, «αυτή η νύχτα είναι η αρχή μιας νέας εποχής για εμάς. Δεν ξέρω τι μας περιμένει, ούτε πόσο θα αντέξουμε, αλλά ξέρω πως δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα». Τα μάτια του λάμπανε με μια ένταση που με έκανε να νιώσω πως δεν είμαι μόνη σε αυτή τη μάχη. Η στιγμή που ακολούθησε ήταν γεμάτη από μια σιωπηλή υπόσχεση, μια δέσμευση να αντιμετωπίσουμε μαζί ομικρον με τόνο τι κι αν φέρει το μέλλον. Τα σώματα μας ενώθηκαν σε μια αγκαλιά που είχε μέσα της όλη τη δύναμη και την αδυναμία της αγάπης μας. Ήταν το δώρο που δεν μπορούσαμε να προσφέρουμε με λόγια, μια στιγμή που ξεπερνούσε κάθε ηθικό φράγμα και κάθε φόβο. Όμως, καθώς οι ώρες κυλούσαν και η ησυχία της νύχτας αγκάλιαζε το σπίτι μας, μια σκιά άρχισε να πέφτει μέσα μου, μια αίσθηση πως αυτό που ζούσαμε δεν θα μπορούσε να μείνει μυστικό για πολύ.
Οι ενοχές, οι φόβοι και οι αμφιβολίες άρχισαν να στροβιλίζονται στο μυαλό μου, δημιουργώντας έναν ανεμοστρόβιλο που απειλούσε να μας παρασύρει. Η ζωή μας είχε αλλάξει για πάντα, και το μέλλον ήταν μια ασάφεια γεμάτη προκλήσεις και μυστήρια. Ήξερα πως το ταξίδι που ξεκινούσαμε ήταν γεμάτο κινδύνους, αλλά και αληθινή αγάπη, μια αγάπη που κανείς δεν θα μπορούσε να καταλάβει, αλλά που ήταν δική μας. Και καθώς κοιτούσα τον Νικόλα, ήξερα πως, όμικρον με τόνο ό,τι και αν συμβεί, δεν θα είμαι ποτέ ξανά η ίδια. Η καρδιά μου είχε ανοίξει σε μια αλήθεια που με γέμιζε τρόμο και πάθος, και αυτή η αλήθεια ήταν μόνο η αρχή. Η ιστορία μας δεν τελείωσε εκείνη τη νύχτα, ήταν μόνο η αρχή ενός μυστικού που θα μας ακολουθούσε για πάντα. Και μέσα σε αυτή την απαγορευμένη αγάπη κρυβόταν ένα μυστήριο που περίμενε να αποκαλυφθεί, μια συνέχεια που κανείς δεν θα μπορούσε να προβλέψει. Τι θα γίνει τώρα, πώς θα επιβιώσουμε μέσα σε έναν κόσμο που δεν συγχωρεί, μόνο ο χρόνος θα το δείξει. Και εγώ, η Ειρήνη, είμαι έτοιμη να ζήσω κάθε στιγμή αυτής της ιστορίας, όσο σκοτεινή και αν είναι.